Λοιπόν, στη σημερινή άσκηση θα θυμηθούμε λίγο την τάση από επαγωγή σε κινούμενο αγωγό. Διαβάζω την εκφώνηση. Η οριζόντια μεταλλική ράβδος ΑΓ, τη βλέπετε στο σχήμα, μήκους L 50 εκατοστά, έχει ομική αντίσταση R1 4 ohm και κινείται χωρίς τριβές με σταθερή ταχύτητα 5 μέτρα ανά σεκόντ πάνω στους οριζόντιους αγώγιμους αμεληταίας αντίστασης αγωγούς Ζ1 Δ2. Στο χώρο υπάρχει κατακόρυφο ομογενές μαγνητικό πεδίο έντασης 0,4 Τέσλα, όπως φαίνεται στο σχήμα. Τα άκρα Ζ συνδέονται με αντιστάτη R2 1 ohm. Να υπολογίσετε την τάση από επαγωγή που θα αναπτυχθεί στο κλειστό κύκλωμα. Αυτό είναι το πρώτο ερώτημα. Λοιπόν, να σχεδιάσουμε τις δυνάμεις που δέχεται ο αγωγός. Αυτός κινείται με σταθερή ταχύτητα, κάνει ευθύγραμμη ομαλή κίνηση. Η Λαπλάς, σύμφωνα με τον κανόνα του Λέντς, πρέπει να αντιτίθεται στην ταχύτητα, άρα η φορά της θα είναι προς τα αριστερά. Να τη σχεδιάσω. Και προφανώς για να κινείται αυτός με σταθερή ταχύτητα, η συνισταμένη των δυνάμεων πρέπει να είναι μηδενική, άρα πρέπει να υπάρχει και μια άλλη εξωτερική δύναμη προς τα δεξιά. Θα την ονομάσω αυτή να F. Η συνισταμένη αυτών των δύο είναι μηδενική. Θα κάνει ο αγωγός ευθύγραμμη ομαλή κίνηση. Η φορά του ρεύματος στο κύκλωμα, με τον κανόνα των τριών δακτύλων, αφού η ένταση του μαγνητικού πεδίου είναι κάθετη με φορά προς τα μέσα, η Λαπλάς έχει φορά προς τα αριστερά, θα πρέπει η φορά του ρεύματος να είναι προς τα πάνω για να βγαίνει η Λαπλάς προς τα αριστερά. Άρα αυτή εδώ είναι η ένταση του ρεύματος. Θα τη συμβολήσω με I. Λοιπόν, στο πρώτο ερώτημα ζητάει την τάση από επαγωγή. Παίρνουμε το γνωστό τύπο, η τάση από επαγωγή. Κάνουμε αντικατάσταση. Το μήκος του αγωγού 50 εκατοστά, 0,5. Λοιπόν, και αν κάνουμε τις πράξεις, εδώ βγαίνει, παιδιά, 1 βολτ. Λοιπόν, συνεχίζουμε στο δεύτερο ερώτημα. Να βρείτε την εξωτερική δύναμη που ασκείται στη ράβδο και το έργο που παράγει αυτή σε χρονικό διάστημα ΔΤ 2 σεκόντ. Αφού η ταχύτητα είναι σταθερή του αγωγού, συμπεραίνουμε ότι αυτός κάνει ευθύγραμμη ομαλή κίνηση, άρα η συνισταμένη των δυνάμεων πρέπει να είναι μηδενική και από εδώ συμπεραίνουμε ότι η F, η εξωτερική, τη βλέπετε στο σχήμα, πρέπει να είναι ίση με τη Λαπλάς. Η Λαπλάς, θυμόμαστε όλοι τον τύπο, Bill. Ας κάνουμε αντικατάσταση. Το ρεύμα στο κύκλωμα θα δίνεται από τον νόμο του Ohm. Μπορούμε να το υπολογίσουμε εδώ ξεχωριστά, ας το βρούμε αυτό. Το Ι θα είναι ε επαγωγικό προς R ολικό. Το R ολικό είναι η R1 συν την R2, σε σειρά είναι αυτές, οπότε 4 και 1, 5, και αν κάνουμε εδώ αντικατάσταση θα βγει τελικά το ρεύμα 0,2 αμπέρ. Λοιπόν, επιστρέφουμε τώρα στην δύναμη F. Η F θα είναι 0,4 επί 0,2 επί το L 0,5 4 επί 10 στη μείον 2 νιούτον.
Λοιπόν, το έργο της για χρονικό διάστημα ΔΤ 2 σεκόντ, θυμόμαστε τη σχέση. Το έργο μιας δύναμης είναι η δύναμη εδώ με τη μετατόπιση. Το ΔΧ, επειδή ο αγωγός κάνει ευθύγραμμη ομαλή, είναι U επί ΔΤ. Με αντικατάσταση εδώ θα βγει τελικά 0,4 τζάουλ. Τρίτο ερώτημα. Ποια είναι η θερμική ισχύ στην αντίσταση R1? Θυμόμαστε τη σχέση, η ισχύς στον αντιστάτη R1. Ι τετράγωνο επί ρ1. Το ρεύμα ήταν 0,2 αμπέρ, το είχαμε βρει. Επί τον αντιστάτη R1 επί 4. Και αν κάνουμε εδώ τις πράξεις, 0,16. Εύκολο ερώτημα. Λοιπόν, στο τέταρτο ερώτημα θέλει τη διαφορά δυναμικού VZ-Δ. Αυτή μπορούμε να την υπολογίσουμε από το νόμο του Ωμ. VZ-Δ. Σας θυμίζω εδώ το ρεύμα, βλέπετε πως πηγαίνει αριστερόστροφα αντίθετα από τους δείκτες του ορολογιού. Το δυναμικό Ζ είναι μεγαλύτερο από το δυναμικό Δ. Η διαφορά δυναμικού Ι επί τον αντιστάτη R2 λοιπόν 0,2 επί 1 άρα 0,2 βολτ. Λοιπόν, αυτή είναι η απάντηση στο τέταρτο ερώτημα. Στο τρίτο ερώτημα και εδώ στο δεύτερο ερώτημα το έργο. Λοιπόν, αυτή ήταν η άσκηση. Θα τα πούμε ξανά στο επόμενο μάθημα. Θα δούμε κάποια άλλη επαναληπτική άσκηση.